Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Είμαι η Αναστασία και σήμερα θα σας πάρουμε σε ένα τέλειο vlog. Γιατί είμαι στην παραλία. Sleep. Έχουμε κλείσει ένα ξενοδοχείο στον Πλαταμόνα και τώρα είμαστε νέοι πόροι. Έχουμε φάει, θα σας δείξω τι φάγαμε. Ήταν πολύ νόστιμο γιατί εδώ πέρα ερχόμουν όλη την ώρα με το θείο μου από τη Ρουμανία και τρώγαμε πάντα σε αυτό το φασφουντάδικο και ήταν πάντα τέλειο. Και σήμερα ήταν τέλειο και μου θύμισε έτσι τα παιδικά μου χρόνια. Θα δείτε ένα νωρίτερο βίντεο γιατί υπήρχε κάποιο πρόβλημα με το ξενοδοχείο μας. Τα έχει κανονίσει όμως όλα η μαμά μου και η ώρα έχει πάει νομίζω 6, οπότε σε λίγο θα πάμε να κάνουμε ντους στο ξενοδοχείο, να ντυθούμε και μετά να βγούμε στον Πλαταμόνα εκεί πέρα στα δρομάκια, όσοι ξέρουν, όσοι έχουν πάει, γιατί είναι τέλεια. Τώρα πάμε να φάμε. Εντάξει, έχω όρεξη για κάτι γλυκό και όχι φαγητό, αλλά θα πούμε. Τι φτιάξαμε κούτσικα, bro! Τέλεια, δεν φαίνεται και πολύ καλά, αλλά oh my god! Φάγαμε από το chill box, ήταν τέλεια, όπως πάντα. Ja, Jungs! Ja! Alexandra, you are cringe! Anyways, τι έλεγα, ήταν πάρα πολύ ωραίο, όπως πάντα. Ελπίζω να φάω και αύριο, γιατί ήθελα να βάλω περισσότερα πράγματα και δεν έβαλα. Και ήταν να πάμε... Oh my god, I almost killed myself. What the fuck is she doing? Anyways, και ήταν να πάμε στα Βέντο. Δεν μ' άρεσε αυτό το μέρος, αλλά ήταν να πάμε, τελικά δεν θα πάμε. Τέλεια, γιατί θέλω να κοιμηθώ. So, yeah, τώρα πάμε σπίτι. Υπάρχουν κάτι άτομα εδώ. Μόλις φτάσαμε σπίτι και αυτό που ακούγεται είναι αυτό το που βγάζει ο ανεμιστήρας. So, αύριο πρέπει να ξυπνήσουμε νωρίς. Νομίζω θα ξυπνήσουμε στις 9. Γιατί 9.30 έχουμε πρωινό, γιατί είναι μέχρι τις 10.30 και οι γονείς μου έχουν μέχρι τις 10, γιατί είναι σε ένα άλλο ξενοδοχείο και ναι. Δεν έχω να πω πολλά. Σήμερα ήταν πολύ ωραία, απλώς είμαι κουρασμένη γιατί χτες κοιμήθηκα στον καναπέ επειδή οι φίλοι της αδελφής μου ήρθαν από τη Γερμανία μαζί και αυτές κοιμήθηκαν στο κρεβάτι και δεν μπορούσα να κοιμηθώ, δηλαδή δεν κοιμήθηκα καθόλου. So, ναι, τώρα θα κοιμηθώ. Τα λέμε αύριο, ελπίζω να ακούμε. Δεν ακούγεται πρόκειτος καλά, παιδιά, προσπαθώ τους να μιλάω δυνατά, απλώς υπάρχουν και αυτά τα background noises και καμιά φορά ντρέπομαι γιατί είμαι σε public, so it's weird. Sorry ξανά. Καλημέρα παιδιά, σήμερα είναι η δεύτερη μέρα, ξυπνήσαμε όπως σας είπα στις 9, τώρα θα πλύνω τα δόντια μου, το πρόσωπο μου δεν θα το πλύνω γιατί δεν πήρα τα πράγματά μου, γιατί αηδιάζω και δεν θέλω να τα κουμπίσω εδώ πέρα στο ξενοδοχείο. Θα πάμε στις 9.30 να φάμε, μπορεί να πάμε λίγο νωρίτερα, ελπίζω δηλαδή, γιατί οι γονείς μου θα φάνε λίγο πιο νωρίς από εμάς, γιατί έχουν διαφορετικό ωράριο ή πρόγραμμα στο ξενοδοχείο τους. Και ναι, κοιμήθηκα εδώ μεταξύ πάρα πολύ καλά, απλώς το μαξιλάρι ήταν πάρα πολύ σκληρό και γι' αυτό το πήρα αγκαλιά. So, slay. What the hell? So, έπλανα και τα δόντια μου και τώρα θα πάω να βάλω το outfit μου. Oh my god, Klinger Aesthetics slay. Άλλαξα και το outfit μου. Το είδατε, δεν φαίνεται και τόσο καλά στο καθρέφτη. Εν τω μεταξύ είναι τόσο ωραία έξω. Το θέμα ήταν πως χτες πήγαμε νέοι πόροι γιατί είχε κύμα. Τώρα δεν ξέρουμε ακριβώς που θα πάμε. Υπάρχει περίπτωση να κάτσουμε εδώ πέρα κάτω ακριβώς από το ξενοδοχείο, κάπου που έχει κάτι ξαπλώστρες. Απλώς δεν ξέρουμε πως θα είναι το κύμα. Και ναι, γιατί χτες όταν βγήκαμε το βράδυ ήταν πάρα πολύ ωραίο. Ήταν έτσι λάδι η θάλασσα. Για την ακρίβεια πάντα γίνεται λάδι το βράδυ. Στους νέους πόρους είχε στην αρχή λίγο κύμα και μετά έγινε λάδι. Ήταν πανέμορφη. So, ναι, μεταξύ πρέπει να κάνω τα φρύδια μου. Για την ακρίβεια θα μου τα κάνει η νονά μου. Θα πάω σε εκείνη. Γιατί έχουν γίνει χάλια. So, είμαστε όλες έτοιμες και πάμε να φάμε. Ένας θεός ξέρει τι λέω εδώ πέρα. Νομίζω τραγουδούσα ένα τραγούδι. Δεν ξέρω, δεν έχω ιδέα.
the beach. Let's go to the beach. Ο καιρός έκλεισε, αυτό είναι καλό και τώρα κάνω λίγο θεραπεία γιατί μόλις έφαγα και το φαγητό ήταν πολύ ωραίο. Και εν τω μεταξύ νόμιζα πως αυτό το τραγούδι είναι αυτό το How can I be homophobic, my bitch is gay και ήμουν σε φάση please μην το βάλεις αυτό, αλλά ήταν κάποιο άλλο γιατί νομίζω έχει παρόμοιο ρυθμό or I don't know, αυτό το Ew bro. Παιδιά, φτάσαμε σπίτι, η φωτεινότητα είναι απέσια. Έκανα ήδη το μαλλί μου, ήθελα να κάνω slick και η μαμά μου αντί για να μου δώσει το gel, το έδωσε στον μπαμπά μου. Τέλος πάντων, γιατί δεν έπαιρνα τα μαλλιά από τη θάλασσα και τα πιάσα έτσι και δεν μ' αρέσουνε. But anyways, έκανα και το make-up, έβαλα λίγο μάσκαρα και ένα lipstick μαζί με lip gloss. Και εδώ είναι το outfit μου, δεν μπορώ να σας το δείξω. Είχα άλλα στο μυαλό μου, εντωμεταξύ θα κάνω φωτογραφίες στην παραλία. Θα θέλετε να σας δείξω πως είναι η παραλία? Μαύρη! Πώς θες να κάνεις φωτογραφίες, bro? Και γενικά δεν το έχω με τις φωτογραφίες, βγαίνω πάντα χάλια γιατί δεν είμαι photogenic, so yeah, whatever. Για να κρύβει, όχι, ήθελα να κάνω, γιατί έχω αυτό το ωραίο φόρεμα. Ελπίζω άμα το ξαναφορέσω να κάνω φωτογραφίες, αλλιώς θα κλάψω. Αυτό είναι το outfit check. Δεν φαίνεται καλά γιατί δεν έχω που να βάλω το κινητό μου εδώ πέρα. Πάνω είναι εκπαίδευμα παραπάνω. Δηλαδή για αυτό που παίρνω το κάνω λίγο παραπάνω. Αλλά δεν είναι διαφήμιση. Πηγαίνετε πάντα. Παιδιά, δεν πολύ φαίνεται στο βίντεο, αλλά θα σας κάνω ένα story time. Βρισκόμασταν εκεί πέρα στο Σταβέντο, γιατί είχαμε φάει βάφλα και κρέπα και μετά έπρεπε να πάμε στους γονείς μας. Και τέλος πάντων, έτσι πως καθόμασταν να πιούν οι γονείς μου αυτό που θέλανε και σκεφτόμασταν να παραγγείλουμε κάποια κοκακόλα και πορτοκαλάδα για την αδελφή μου και την φίλη της. Ξεκινάει να βρέχει σε ένα μέρος και μετά από κάτι λεπτά ξεκίνησε να βρέχει σε όλο το μέρος και μέσα σε φάση what the hell. Δεν φαίνεται καλά στο κινητό μου γιατί έχω iPhone 7 και δεν το δείχνει και τόσο καλά η κάμερα και εντάξει στην πραγματικότητα φαίνεται καλύτερα από ό,τι στο κινητό. Και τελικά κάτσαμε εκεί γιατί η βροχή κράτησε μόνο 2 λεπτά και μετά θέλανε τέλος πάντων να πληρώσουν το κύριο γιατί όλοι σηκώθηκανε και κάποιοι δεν πλήρωσαν εν τω μεταξύ. Λογικά δηλαδή μπορεί κάποιοι να πήγαν πάνω στο μπαρ και να πλήρωσαν τα drinks τους, αλλά είμαι σίγουρη ότι κάποια άτομα φύγανε χωρίς να πληρώσουν και είναι λίγο κρίμα για τα άτομα που δουλεύουν εκεί πέρα γιατί άμα ήμουν στη θέση του θα μ' άρεσε και εμένα να με πλήρωναν οι υπόλοιποι. Η βάφλα ήταν τέλεια. Μ' άρεσε πάρα πολύ. Θα τα πούμε αύριο. Αύριο το πρωί θα φάμε το πρωινό όπως κανονικά και μετά θα πάμε θάλασσα και μετά θα πάμε Λάρισα. Και την Τετάρτη, όχι, περίμενε, Τετάρτη, ναι, και την Τετάρτη φεύγω στην ονά μου. So happy. Σε φάση, παίζει να μην πολύ φαίνεται στην κάμερα, αλλά στην πραγματικότητα φαίνομαι πάρα πολύ πορτοκαλί. Και δεν ξέρω, όσοι είχατε Musical.ly, λογικά θυμάστε αυτόν τον κύριο ο οποίος ήταν πορτοκαλί γιατί είχε βάλει νομίζω make-up. Όταν κοιτάχτηκα στο καθρέφτη μου θύμισε αυτόν τον κύριο. Κύριο, άνδρας ήταν τέλος πάντων. Like, you know what I mean. Όσοι είχαν Musical.ly θυμούνται ποιος ήταν αυτός. Oh my god, ναι, φαίνεται, bro. Ναι, αυτά ήταν παιδιά. Τώρα θα βγάλω λίγο τη μάσκαρα μου, θα πίνω τα δόντια μου και λογικά θα κάτσω να δω λίγο TikTok και να διαβάσω λίγο Wattpad για όλη την ημέρα μέσα στην παραλία. Και αυτά τα λέμε αύριο. Bye! Καλημέρα παιδιά, σήμερα είναι η τρίτη τελευταία και η τελευταία σε αυτό το ξενοδοχείο. Ναι, χτες ήταν χάλια καιρός, αλλά σήμερα έχει πάρα πολύ ζέστη και από ό,τι βλέπω έχει και ήλιο. Και αυτό σημαίνει πως λογικά θα πάμε μπούκα, ήταν να πάμε ή μπούκα ή πλατιά μου. Έχω νευριάσει γιατί έχω βάλει κάτι καινούργια σπηριά που είμαι σε φάση what the heck, like. Λες και το κάνει επίτηδες γιατί ξέρει ότι εμένα δεν μου αρέσουν και δεν τα μπορώ άλλο και μου λέει άντε στείλεις και άλλα σπηριά. Τέλος πάντων, πάω τώρα να αλλάξω, πρέπει να πλύνω τα δόντια μου και ναι, αυτά, τα λέμε σε λίγο. Καλά, δεν μπορείτε να πείτε τίποτα, αλλά το transition εδώ ήταν όχι απλά smooth, ήταν slay bro.
Clean girl aesthetic again. Ooh. Έχω βάλει το μπικίνι μου, είμαι έτοιμη, έχω μαζέψει τα πράγματά μου και μεταξύ θα αφήσω έτσι το μπικίνι top, γιατί δεν έχω άλλη μπλούζα, ελπίζω να μην υπάρχει κάποιο πρόβλημα, γιατί like, what do you expect me to wear? Θέλεις να βάλω κανένα pullover? Like, am I crazy? Κάνει ζέστη, με βλέπετε πόσο με τυφλώνει. So, τα λέμε στο πρωινό, guys. Τώρα που γυρίσα τελικά φόρεσα μπλούζα, απλώς θέλω να σας κάνω ένα room tour γιατί φεύγουμε. Εδώ είναι η πόρτα και έτσι όπως μπαίνεις έχουμε 2 κρεβάτια, εδώ κοιμήθηκε η αδελφή μου και η φίλη της. Μετά το δικό μου, αυτό το παράθυρο ήταν τέλειο, έκανα κάτι TikToks. Και εδώ πέρα είναι το μπαλκόνι, σας έχω δείξει τη θέα. Μετά έχουμε μια τηλεόραση που την ανοίξαμε μόνο μια μέρα και ερκούλ. Εδώ πάνω αυτό το πράγμα κουνιόταν όλη την ώρα και η αδελφή μου φώτινα ότι θα πέσει πάνω της, δεν έπεσε. Μετά εδώ πέρα έχει ένα τέλειο καθρέφτη, αλλά έχει χάλια φωτεινότητα. Oh my god, τι πάτησα, κάτι πάτησα. Anyways, και ναι, μετά ένα κάδο, εδώ δεν ξέρω πώς λέγεται, ψυγείο, αυτό το κατάλαβα. Και το μπάνιο που ήταν cute, απλώς αυτή ήταν χάλια. Και το gel τους, so good, smells so good, oh my god. Ελπίζω να μην μου το κλείσει το YouTube γιατί έχω μπικίνι. Anyways, πάμε τώρα θάλασσα, πάει, φαίνομαι χαλή. Και έτσι είναι όπως βγαίνουμε και πώς φαίνεται η θέα. Και εκεί τρώμε το πρωινό. Τελικά δεν πήγαμε μπούκα, ήρθαμε πλατιά μου και η θάλασσα είναι τέλεια, έχει πάρα πολύ ζέστη. Έχω κάτσει και στον ήλιο για να μαυρίσω, τώρα κάθομαι όμως στη σκιά και θέλω να διαβάσω το βιβλίο μου που είναι τέλειο, it's like 10 out of 10. Κάτι θέλω να πω και το ξέχασα, ναι, πρώτα δεν σχολιάζω πώς είμαι, δηλαδή αυτά τα σπήρια, τι φάση, δεν ξέρω γιατί έγιναν τόσο έντονα. Νομίζω ο ήλιος φταίει γιατί αντιλιακό βάζω και ναι, λογικά όταν πάω σπίτι θα παραγγείλουμε τέτοια skincare από την Κορέα, μάλλον αυτά θα με βοηθήσουν και κάτι να πω. Ναι, μην με σχολιάσετε άμα είμαι χάλια. Βάσει κάθε φορά όταν θέλω να τραβήξω ένα YouTube βίντεο γεμίζω με σπιτιά. Bro, σήμερα είναι 10 Σεπτεμβρίου. Έχουν περάσει τόσες μέρες και δεν είχα χρόνο να το ανεβάσω. Όπως γιατί καταλάβετε, δεν είχα χρόνο καν να κάνω ένα outro. Γιατί αυτό κάνω αυτή τη στιγμή. Μην σχολιάσετε το πρόσωπό μου. Δεν ξέρω τι γίνεται, παιδιά. Πραγματικά θα πηδήξω από έναν γκρεμό. Δεν το μπορώ άλλο. Τέλος πάντων, έχουν γίνει πάρα πολλά αυτές τις τελευταίες μέρες και όχι καλά πράγματα. Τέλος πάντων, οι διακοπές τελείωσαν. Αύριο ξεκινάμε σχολείο. Bro, είμαι τόσο αγχωμένη. Ναι, το μόνο που θέλω να πω είναι, άμα φτάσετε μέχρι εδώ, ελπίζω να σας άρεσε αυτό το βίντεο, να κάνετε ένα like, subscribe και να πατήσετε το καμπανάκι για να ενημερώνεστε κάθε φορά όταν ανεβάζω ένα βίντεο. Και ναι, τώρα που έχω φτάσει σπίτι, θα οργανωθώ κι εγώ, θα ηρεμήσω κι εγώ, γιατί χρειάζομαι μια ηρεμία με αυτά τα πράγματα που έγιναν. Ναι, και να ξέρετε πως έρχονται πολύ ωραία βίντεο. So, thank you ξανά. Bye! Αυτό πάνω είναι πιο δυνατά. Δεν μπορώ. Σκάσε. Γεια. Μια αδελφή μου με κοιτάει. Τι ήθελα να πω. Ξέχασα.